Καλή σας μέρα, φίλες, φίλοι, όλες και όλοι εσείς που παρακολουθείτε αυτά τα βίντεο γιατί μαθαίνετε ελληνικά. Καλώς ήρθατε στο πρώτο βίντεο αυτού του καλοκαιριού, στο οποίο θα μιλήσουμε για μία λέξη, για λέξεις που έχουν σχέση με αυτή, για λέξεις που έχουν γραμματικά σχέση με αυτή. Αν σας ενδιαφέρει να πλουτίσετε το λεξιλόγιό σας στα ελληνικά, μείνετε μαζί μου μετά από μία πολύ μικρή βόλτα. Η λέξη λοιπόν με την οποία θα ασχοληθούμε σήμερα είναι η λέξη τέρας. Την έχετε ακούσει? Κάπου θα την έχετε ακούσει. Τέρας. Έχουμε συνηθίσει στα ελληνικά οι λέξεις που τελειώνουν σε «ας» να είναι αρσενικά, έτσι. Αν πω ο πατέρας, για παράδειγμα, ο ταμείας, για παράδειγμα, ο κότσιφας, είναι αρσενικά. Όμως η λέξη τέρας δεν είναι αρσενικό, είναι ουδέτερο, δηλαδή είναι το τέρας. Το τέρας του τέρατος. Σας θυμίζει κάτι αυτό? Τα ουδέτερα σε μα. Το μάθημα του μαθήματος. Το πρόβλημα του προβλήματος. Έτσι λοιπόν το τέρας του τέρατος και στον πληθυντικό, όπως και το μάθημα, τα μαθήματα, το πρόβλημα, τα προβλήματα, έτσι και εδώ είναι το τέρας και τα τέρατα. Και η γενική πληθυντικού είπαμε είναι ίδια τα τέρατα των τεράτων. Τι σημαίνει τέρας? Τέρας είναι ένα πλάσμα το οποίο δεν έχει φυσιολογική μορφή. Είναι παραμορφωμένο, είναι παράξενη η όψη του, δύσμορφο, άσχημο. Θα ξέρετε το γνωστό παραμύθι η πεντάμορφη και το τέρας. Αυτό ήταν το τέρας. Το τέρας όμως δεν είναι πάντα κάτι άσχημο, δύσμορφο, κακό. Μπορώ να πω κάποιον, είσαι τέρας, δεν είσαι άνθρωπος εσύ. Και εννοώ είσαι πολύ κακός. Αλλά μπορώ επίσης να πω, αυτό το παιδί είναι τέρας ευφυΐας. Ευφυΐα, ευφυής είναι ο έξυπνος. Είσαι τέρας ευφυΐας σημαίνει είσαι πανέξυπνος. Μπορώ να πω για κάποιον, αυτός είναι τέρας μορφώσεως. Είναι πολύ μορφωμένος άνθρωπος, γνωρίζει πολλά, μπορεί να σου μιλήσει για πολλά πράγματα με βαθιά γνώση. Μπορεί κάποιος να είναι τέρας αντοχής, αντέχει πάρα πολύ, φυσική αντοχή, ψυχική αντοχή, τέρας αντοχής πάντως, αυτός που αντέχει πάρα πολύ. Άρα έχουμε τη λέξη τέρας με μια αρνητική σημασία, αλλά αντίστοιχα και με μια θετική. Μάλιστα τόσο θετική που έχουμε και την έκφραση ιερό τέρας. Όταν μιλάμε για ιερά τέρατα, εννοούμε συνήθως ανθρώπους της τέχνης, οι οποίοι έχουν αφήσει ένα πολύ σημαντικό αποτύπωμα στην τέχνη τους. Δηλαδή έχουν κάνει καταπληκτικά πράγματα. Ιερό τέρας, μεγάλος καλλιτέχνης, με έντονη προσωπικότητα και παρουσία στην τέχνη του. Ένα τέρας που είναι μικρό, πώς θα είναι? Τερατάκι. Πολλές φορές αποκαλούμε έτσι τα παιδιά, τα οποία είναι πολύ ζωηρά, ανακατεύουν πράγματα, ρωτάνε συνεχώς πράγματα, είναι σκανταλιάρικα. Οπότε μπορούμε να πούμε «Αχ βρε τερατάκι»,
Τι έκανες πάλι? Γνωρίζετε βέβαια τη λέξη τέρα που χρησιμοποιούμε, παράδειγμα, στους υπολογιστές. Λέμε ένα terabyte. Το terabyte είναι ένας τεράστιος αριθμός δεδομένων. Τέρα, τέρας, τεράστιος. Τεράστιος είναι ο πάρα πολύ μεγάλος. Έχω μια τεράστια λαχτάρα για εκδρομές. Θέλω πάρα πολύ να πάω εκδρομές. Μπορεί να είναι ένα κτίριο τεράστιο, μπορεί να είναι το ενδιαφέρον μου για κάποιο πράγμα τεράστιο. Οτιδήποτε μπορείτε να φανταστείτε. Άλλο επίθετο από τη λέξη τέρας είναι το επίθετο τερατώδης. Έχουμε δει σε κάποιο βίντεο τα επίθετα που τελειώνουν σε ις και εσ. Τερατώδης, τερατώδης, και το τερατώδες. Ένα τερατώδες ψέμα είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο ψέμα, ένα ψέμα φρικτό. Ένα τερατώδες έγκλημα, ένα έγκλημα από αυτά τα φρικτά εγκλήματα που δεν μπορεί να το χωρέσει το μυαλό, ο νους του ανθρώπου. Όταν το αποτέλεσμα μιας πράξης είναι τερατώδες, αυτό είναι ένα τερατούργημα. Κάτι το οποίο κάποιος έχει φτιάξει και είναι πάρα πολύ άσχημο. Τερατούργημα, το έργο που είναι τερατώδες. Ξέρετε τη λέξη αριστούργημα. Ένα καταπληκτικό πράγμα. Έχουμε φτιάξει ένα αριστούργημα. Έτσι ακριβώς είναι και το τερατούργημα. Όταν γεννιέται ένα τέρας, όταν δημιουργείται ένα τέρας, είτε κυριολεκτικά είτε μεταφορικά, έχουμε μία τερατογένεση. Τερατογένεση μπορεί να είναι μία πραγματική γέννηση κάποιου πλάσματος, το οποίο όμως, όπως είπαμε, δεν έχει τη μορφή την οποία έχουν συνήθως τα πλάσματα, οπότε μιλάμε για τερατογένεση. Αυτό το πλάσμα είναι τερατόμορφο. Στην ελληνική μυθολογία, αλλά φαντάζομαι όχι μόνο στην ελληνική, υπήρχαν πολλά τερατόμορφα πλάσματα, πολλά τέρατα. Συνήθως πλάσματα που συνδύαζαν χαρακτηριστικά από διαφορετικά είδη του ζωικού βασιλείου. Να σας θυμίσω τη Σφίγγα, το Μινόταυρο και γράψτε μου εσείς όποια άλλα έχετε στο νου σας. Όταν κάποιος λέει πράγματα τα οποία είναι απίστευτα, μεγάλα ψέματα που δεν μπορεί κανείς να πιστέψει, τότε λέμε ότι λέει τερατολογίες. Ο Βαρώνος Μινχάουζεν έλεγε τερατολογίες, φοβερά ψέματα. Και έχουμε και την έκφραση σημεία και τέρατα. Τη χρησιμοποιούμε σήμερα όταν θέλουμε να πούμε ότι αυτά που γίνονται είναι απίστευτα φρικτά, αδιανόητα. Λέμε γίνονται σημεία και τέρατα. Γίνονται φοβερά πράγματα. Φοβερά με την αρνητική, όχι με τη θετική έννοια. Όμως εκτός από το τέρας, έχουμε άλλες λέξεις σε αυτή την ομάδα. Είμαι σίγουρη ότι μία τουλάχιστον από αυτές, που είναι πολύ λίγες, αλλά μία τουλάχιστον την γνωρίζετε, γιατί είναι μέσα στο καθημερινό μας λεξιλόγιο, όπως και η λέξη τέρας βέβαια. Έχουμε τη λέξη κρέας. Την ξέρετε, το κρέας, τα κρέατα. Έχουμε χοιρινό κρέας, έχουμε κρέας από πουλερικά, μοσχαρίσιο κρέας κτλ. Επίσης, άλλη λέξη από την ίδια ομάδα είναι η λέξη πέρας. Το πέρας είναι το τέλος ενός πράγματος. Μετά το πέρας του συνεδρίου θα σας στείλουμε τις βεβαιώσεις συμμετοχής. Στον πληθυντικό, τα πέρατα είναι τα πιο μακρινά σημεία κάποιου πράγματος. Θα ταξιδέψω ως τα πέρατα της γης για να σε συναντήσω.
ως την άκρη της γης, πάρα πολύ μακριά. Πιο σπάνια χρησιμοποιούμενες σήμερα λέξεις είναι η λέξη κέρας, το κέρας, το οποίο στα νέα ελληνικά έχει ομαλοποιηθεί και έχει γίνει κέρατο, στον πληθυντικό είναι τα κέρατα, παλιά ήταν το κέρας. Το κέρας της Αμάλθειας είναι πολύ γνωστό από την ελληνική μυθολογία. Μήπως να πω μια τέτοια ιστορία, το γνωρίζετε? Τι ήταν το κέρας της Αμάλθειας? Αν θέλετε μπορείτε να γράψετε κάτω. Και κάτι ακόμα γνωστό από την ελληνική μυθολογία είναι το δέρας. Το δέρας είναι το τομάρι, είναι η προβιά, είναι το δέρμα του ζώου. Επίσης γνωστό από τη μυθολογία, όπως είπα, το χρυσόμαλο δέρας. Ο Ιάσονας με τους αργοναύτες ταξίδεψαν στην μακρινή Κολχίδα, στη σημερινή Γεωργία, για να πάρουν το χρυσόμαλο δέρας. Και τελευταία λέξη από αυτή την ομάδα, η λέξη γύρας. Το γύρας, σήμερα λέμε τα γυρατιά. Είναι η περασμένη ηλικία. Γεννιέται ένας άνθρωπος, είναι παιδί, μεγαλώνει, ενηλικιώνεται και μετά γερνάει. Από τη λέξη γύρας έχουμε τη λέξη γυροκομείο. Έχουμε τη λέξη γυριατρική. Σήμερα λέμε γέρος. Έχουμε όμως μια έκφραση στην οποία η λέξη γύρας χρησιμοποιείται έτσι όπως είναι από τα παλιά. Λέμε ουγαρ έρχεται μόνον το γύρας. Και σημαίνει ότι όταν ο άνθρωπος γερνάει, όταν περνάνε τα χρόνια, αρχίζει το σώμα να φθήνει και κάποια πράγματα που μπορούσε να τα κάνει νεότερο όταν ήταν, δεν μπορεί πια. Μειώνονται οι αντοχές, για παράδειγμα, δεν μπορεί κανείς να περπατήσει τόσο άνετα ή πολύ, να τρέξει, να σκαρφαλώσει, αλλά και πνευματικά. Αρχίζουμε και ξεχνάμε. Και αν ξεχνάω τα βίντεο που έχετε ζητήσει να κάνω, παρακαλώ να μου το υπενθυμίζετε αν περάσει πολύς καιρός, διότι, όπως είπα, ουγαρ έρχεται μόνον το γύρας. Αυτά για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο. Αν έχετε κάτι να συμπληρώσετε, ευχαρίστως θα το διαβάσω και εγώ και υποθέτω και όλοι εσείς οι υπόλοιποι που παρακολουθείτε αυτά τα βίντεο. Να είστε καλά, να προσέχετε τον εαυτό σας και θα τα πούμε, ελπίζω, και την επόμενη Κυριακή. Γεια σας!